No, we're not. We are what you see. Ladies. 10 cowboy hats, the ratio go now. I don't know. TikTok, the system of the TikTok said this for us. Is that too much? Let me take a look. 哇，好开心啊！有人一直在分享。Let me take a look. If it's too much and too greedy, 我 just 去补个口红，你们等我一下 it's 哦。 okay. Just stay with us and don't send that much. It's not. How did you what? You mean this the wish list? No, I don't. I've heard about it, but I never know how to do it. How to set my wish list. Love me tender, love me sweet. Tell me you are mine. You have made John my life complete, and I love you so. Love me tender, love me sweet, all my dreams fulfill. For my darling, I love you. And Άγγελος ρε φίλε για να είναι ωραίο το live. Πού είναι η βούρτσα? Αυτά είναι στο λίγο. Γεια σου Pitbull. Σου γαμιάται. Ποιος είναι αυτό? Πώς γράφει? Να πατήσω. Ξέρω ποιο κουτό είναι αυτό. Ξόρε σάπιε. Μου γαμιάται για το σόι. Γάμισέ ρε φίλε, τρώμε πολύ. Μαλάκα, κοίτα εδώ. Γιατί τόσο χοντρούλες λέει ο άλλος. Αχ, τι εγώ. Έχετε ψήρες στις περούκες σας. Ναι, παντού ψήρες έχω. Και τι λέει. Τα από κάτω. Ρε, ποιος είναι αυτός? Πώς το βγάζω? Πρέπει να εγκρίνεις στο σχόλιο νομίζω. Αποκλεισμός λογαριασμού. Παρδομπούλο. Ποιος? Μου μάθεις και το chat. Ρε Pitbull. Τι είπε το Pitbull? Τι γράφει ρε? Σε 10 έξω ζώα. Τι σε 10, ούτε καν. Η ώρα είναι 4. Βασικά ναι. Αλλά θέλω να πάω από το σπίτι να πάρω τα πράγματα. Δείξτε τα ρε με τα string. Να, εδώ έχουμε ένα string. Παιδιά, εδώ κάτι από τα Shein έχει πάρει πέλη. Σταμάτα ρε! Έχω δουλειά μετά, μπαμ μπαμ. Τι δουλειά? Έχεις μετά? Τρούπα? Καλά θα μου πεις μετά γιατί τώρα μην γράψεις κάτι. Δείχτε λέει. Τα βραγιά. Δεν έχουμε ρε, κοροϊδεύω. Τι καιρό κάνει στην Πάτρα? Δεν είμαστε από Πάτρα. Είμαστε κοντά στην Πάτρα. Near. 3 ώρες. Τι θα ντυθείτε στο καρναβάλι? Κάντε κανένα tap-tap. Ναι παιδιά, όλοι tap-tap. Στο καρναβάλι θα ντυθούμε, εγώ έχω πάρει μια στολή αστυνομικίνας. Η Πέννη θα ντυθεί φυλακόβιος και θα τη δέσω. Αυτό θα κάνουμε. Έχει πει και η Οδογρές να του κάνω πρόσκληση. Να μπει κι αυτός. Το μόνο που σου λείπει. Τι λέει ρε αυτός? Έχουμε γυαλιστείς λέει ο άλλος. Ωραία, ναι. Εννοείται πως θα έχω χειροπέδες. Δεν κάνουμε δουλειά χωρίς χειροπέδες. Αλλά θα τις βάλω στην Πέννη ρε φίλε. Στην αδερφή μου. Ναι, Ραντώνη. Θα έρθει να χαμίσει με την αδερφή σου τότε.
Σε μένα, όχι. Σένα θα σε αναλάβουν άλλοι. Εγώ αναλαμβάνω μόνο κορίτσι. Τι θέλει τώρα και η μάνα μου? Πώς έχει πει μες στα live. Δεν έχει TikTok. Έχει το λογαριασμό μου βασικά, οπότε δεν μπορεί. Φαντάζεσαι να μπει η μάνα μου και να συναντήσει το κινητό της μάνας μου και να δείχνει τη μάνα μου στο live. Δεν νομίζω ότι γίνεται. Πάμε λίγο ρε παιδιά τα πτάπα. Ραφαέλ, δεν έχει σταματήσει. Τι λέει ρε. Δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καθόλου καλά. Δείξτε την πεθερά. Βούλα! Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Περικλή μου. Πολύχρονος. Σεβασμό 0. Άστα ρε Pitbull, τίποτα. Σεβασμό 0 βλέπω. Ότι είπε το Pitbull. Τι να πω. Συμφωνώ με το Pitbull. Τα βλέπει και η Ραφαέλα αυτά που γράφουν. Ραφαέλα, έλα λίγο μέσα ρε φίλε. Να δω κάτι στο live. Σεβασμός 0. Σεβασμός 0 ρε Pitbull. Βάλε λίγο τάξη να σε κάνω... Συντονιστή. Κάτω να. Για να δω κάτι. Κοίτα πως είναι το Pitbull ρε μαλάκα. Τι να κάνουμε συντονιστή από αυτό το μπαμπουίνο. Βλέπεις τι γράφει το κουτό. Ναι. Κλάστε τα. Αυτό δεν το είδαμε εμείς. 1.000 ευρώ να κλάστε. Πάρτε το εδώ. Τι λέει το Αναστασάκι. Το Pitbull είναι ελεύθερο. Το έχουμε μολύσει. Η ανήλικη ποια είναι? Αυτή που ήρθε τώρα. Βασικά αυτή είναι η πιο μεγάλη πόλη μας. Πηγαίνω. Καλά κάνεις. Στο καλό Pitbull. Το Pitbull λέει το γαμώτης. Σεβασμός. Σεβασμός 0. Άρα. Δείξε το χωριό. Αύριο. Σουβλάκι κοτόπουλο. Ναι, αυτά είναι τα τελευταία, φίλε μου Γιώργο. Έχουμε ψήσει παϊδάκια, αρνίσια, παντσετούλα, σουβλάκια χοιρινά, λουκάνικα. Έχουμε μπουγιουρδί, έχουμε πατατούλες. Βγήκαν οι πατάτες? Όχι. Δεν βγήκαν, να είναι μέσα σκεπασμένες οι πατάτες. Ο παππούς μας χαιρέτησε. Ο παππούς έχει πεθάνει. Στο λιμόνο μας κάτσουν. Να είσαι καλά, φίλε μου Αλέξη. Δεν σου εύχομαι το ίδιο. Εγώ σου εύχομαι, αν έφαγες, καλή χώνεψη. Αν δεν έφαγες, καλή όρεξη. Αλέξη, σε σένα το λέω. Εάν αισθάνεσαι καλά με αυτό που είπες και σε ικανοποιεί, να είσαι καλά. Όχι, συγγνώμη φίλο μου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτά συμβαίνουν, παιδιά. Όλα στη ζωή είναι. Δεν τρέχει τίποτα. Όλα ξεπερνιούνται. Ο καιρός λέει είναι γιατρός. Τα γιατρεύει όλα. Ναι, φίλο μου Γιώργο, ναι. Δεν είναι κακό, παιδιά. Αυτά συμβαίνουν. Τι να κάνουμε. Η ζωή συνεχίζεται. Μα είναι να πάρω εγώ το αυτοκίνητο, πάω να φουντάρω από τον Όλυμπο και να τελειώνουμε. Δεν γίνεται. Έχουμε παιδιά, έχουμε γόνια, έχουμε τη ζωή μπροστά μας. Πρέπει να παλέψουμε για όλους και για τον εαυτό μας. Την υγεία μας να έχουμε. Σήμερα είμαστε, αύριο μπορεί και να μην είμαι κι εγώ, παιδιά. Μια μέρα εδώ, εγώ έχω ετοιμάσει και το γράμμα μου. Σε περίπτωση λέω που φύγω έτσι καμιά μέρα ξαφνικά, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Θα σας βγει ανακοίνωση της υπηρεγίας της χαιρέτηση. Είδε τα ραδίκια ανάποδα. Έχω δίκιο, Να είσαι καλά. Δεν θέλω να με λέτε ότι έχω δίκιο. Εγώ ξέρω. Αυτά που λέω τα... Σκέφτομαι τι λέω. Εντάξει, δεν είναι μπουρδες. Σκέφτομαι. Αυτά που λέω προσπαθώ να είναι το φυσικό, το φυσιολογικό, το αληθινό και το νορμάλ. Δεν είμαι τέλεια. Δεν είναι τέλειος.
Αυτό θέλει πολύ, μου φαίνεται. Ευχαριστώ. Δεν το βγάλω. Ω, λέω. Sorry, ψηστή. Μιλάω πολύ σωστά. Προσπαθώ. Δείξει την πρίκα σου στο χωριό. Δεν έχω, φίλε μου, ούτε πρίκα ούτε τρύπα πλέον. Τι να δείξω. Πάει και η πρίκα, πάει και η τρύπα. Έτσι, γιατί έχουμε και χιούμορ, μην νομίζεις. Δεν είναι εσύ μόνο εσύ τρολάκι, είμαστε και εμείς τρόλοι είμαστε. Καλά τα λέει η γιαγιά μου. Μπράβο, χαίρομαι. Γελάζει Γιώργο. Τι να τον πω τώρα, αφού μπήκε με όρεξη, μου λες του λαιμό να σας κάτσουν. Τι να τον πω τώρα. Ρε παιδιά, εσείς έτσι μιλάτε μεταξύ σας. Τι κι αν είμαστε στο TikTok και τι έγινε. Αφού όλα τα ίδια λέμε πάνω κάτω. Απλά εδώ μέσα κάποιοι ντρέπονται να εκφραστούν. Εγώ δεν ντρέπομαι, δεν λέω κάτι παράλογο. Να μην ντρέπεστε, παιδιά, δεν μας τα